Τώρα μπορούν οι άνθρωποι να ονειρεύονται μια δίκαιη κοινωνία. Μια κοινωνία που έχουν όλοι ίσες ευκαιρίες. Μια κοινωνία που όταν πετυχαίνεις έρχεται η επιβράβευση. Αυτή είναι η επιθυμία μας στην ΕΛΕΡ, να φτιάξουμε τη δική μας κοινωνία. Μια κοινωνία που αριθμεί πάνω από 260.000 συνεργάτες. Σε αυτή την κοινωνία της ΕΛΕΡ όλοι οι συνεργάτες διαθέτουν τα ίδια εφόδια, έχουν τις ίδιες ευκαιρίες, απολαμβάνουν ίδιες υπηρεσίες. Ο κάθε συνεργάτης της ΕΛΕΡ απέναντί του έχει ένα διαφανές και δίκαιο σύστημα. Μοναδικός αντίπαλός του παραμένει ο εαυτός του. Αυτός που προσπαθεί να υπερβεί τις φιλοδοξίες του και να πετύχει όλο και μεγαλύτερους στόχους. Όλοι στην ΕΛΕΡ γνωρίζουν ότι προχωράει ο εργατικός, ο συνεπής, ο υπεύθυνος. Αυτούς επιβραβεύει η ΕΛΕΡ, αυτούς που υπηρετούν το δίκαιο, το σωστό, εκείνους που καλλιεργούν την εμπιστοσύνη στην κοινωνία και προτάσουν τις αξίες της ΕΛΕΡ, το πάθος, την εμπιστοσύνη, την υπευθυνότητα. Με αυτές πορευόμαστε εδώ και 25 χρόνια. Γι' αυτό και εμπνέουμε καθημερινά όλο και περισσότερους ανθρώπους που αναζητούν μια κοινωνία όπου θα μπορούν να εξαντλήσουν την όρεξή τους για ζωή, τη διάθεσή τους για δημιουργία και τη δίψα τους για επιτυχία. Η ΕΛΕΡ αναζητάει ανθρώπους που μπορούν να υπερασπίζονται τέτοιες αξίες, που μπορούν να μοιραστούν ένα κοινό όραμα και που ζουν την κάθε στιγμή με πάθος, ατενίζουν το μέλλον με εμπιστοσύνη και διατηρούν με υπευθυνότητα τη δική τους στάση ζωής. Εξάλλου, αυτές οι αξίες για μια καλύτερη κοινωνία οδήγησαν στη δημιουργία της ΕΛΕΡ. Αυτές μας οδήγησαν σε μια επιτυχημένη πορεία 25 χρόνων. Οι αξίες στην ΕΛΕΡ μας κάνουν να οραματιζόμαστε τα επόμενα 25 χρόνια. Οι αξίες στην ΕΛΕΡ μας κάνουν να οραματιζόμαστε τα επόμενα 25 χρόνια. Αυτές μας οδήγησαν σε μια επιτυχημένη πορεία 25 χρόνων. Εξάλλου, αυτές οι αξίες για μια καλύτερη κοινωνία οδήγησαν στη δημιουργία της ΕΛΕΡ. Η ΕΛΕΡ αναζητάει ανθρώπους που μπορούν να υπερασπίζονται τέτοιες αξίες. Με αυτές πορευόμαστε εδώ και 25 χρόνια. Γι' αυτό και εμπνέουμε καθημερινά όλο και περισσότερους ανθρώπους. Εκείνους που καλλιεργούν την εμπιστοσύνη στην κοινωνία και προτάσουν τις αξίες της ΕΛΕΡ. Το πάθος, την εμπιστοσύνη, την υπευθυνότητα. Αυτούς επιβραβεύει η ΕΛΕΡ, αυτούς που υπηρετούν το δίκαιο, το σωστό. Όλοι στην ΕΛΕΡ γνωρίζουν ότι προχωράει ο εργατικός, ο συνεπής, ο υπεύθυνος. Αυτός που προσπαθεί να υπερβεί τις φιλοδοξίες του και να πετύχει όλο και μεγαλύτερους στόχους. Μοναδικός αντίπαλός του παραμένει ο εαυτός του. Ο κάθε συνεργάτης της ΕΛΕΡ απέναντί του έχει ένα διαφανές και δίκαιο σύστημα. Σε αυτή την κοινωνία της ΕΛΕΡ όλοι οι συνεργάτες διαθέτουν τα ίδια εφόδια, έχουν τις ίδιες ευκαιρίες, απολαμβάνουν ίδιες υπηρεσίες. Μια κοινωνία που αριθμεί πάνω από 260.000 συνεργάτες. Αυτή είναι η επιθυμία μας στην ΕΛΕΡ, να φτιάξουμε τη δική μας κοινωνία. Μια κοινωνία που όταν πετυχαίνεις έρχεται η επιβράβευση. Μια κοινωνία που έχουν όλοι ίσες ευκαιρίες. Τώρα μπορούν οι άνθρωποι να ονειρεύονται μια δίκαιη κοινωνία. Κοινωνία Ωρα ΕΛΕΡ.